Αγαπημένοι μου φίλοι, όπως γνωρίζετε, το κανάλι μας κινείται πάντα με γνώμονα την αλήθεια, την πίστη και τις παραδοσιακές μας αξίες. Δυστυχώς, ζούμε σε μια εποχή που οι μεγάλες ψηφιακές πλατφόρμες όπως αυτή, το YouTube δηλαδή, δεν στηρίζουν τέτοιου είδους προσπάθειες. Αντιθέτως, τις περιορίζουν και τις αφήνουν χωρίς καμία οικονομική ενίσχυση. Για το λόγο αυτό, αποφάσισα σήμερα να ενεργοποιήσω τη δυνατότητα των συνδρομών εδώ, στο κανάλι μας, Αντώνης Κούκεν. Θέλω να σας κοιτάξω στα μάτια και να σας πω, με όλη την ειλικρίνεια της ψυχής μου, πως δεν ζητώ από κανένα να στερηθεί το παραμικρό. Το περιεχόμενο που έδινα και σας δίνω θα παραμείνει ελεύθερο για όλους, όπως ήταν πάντα. Η δική σας στήριξη θα είναι το στήριγμα για να κρατήσουμε αυτό το κανάλι ζωντανό απέναντι σε κάθε δυσκολία. Και αν ο Θεός το επιτρέψει, με τη δική σας βοήθεια, να καταφέρω κάποια στιγμή να μεταφέρω το ψηφιακό μας εργαστήρι εκεί που λαχταράει η καρδιά μου, στα ήσυχα, ορεινά βουνά των Τρικάλων, για να σας μεταφέρω από εκεί το Λόγο του Θεού και την ομορφιά της πατρίδας μας. Σας ευχαριστώ μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου για την αγάπη και την εμπιστοσύνη για όλα αυτά τα χρόνια. Σας λέω, τσονάκια μου, δεν υπάρχει περίπτωση να μην τη φτιάξετε αυτή την τυρόπιτα τη στριφτή. Συνταγή από τη γιαγιά Σπυριδούλα, από το Μοσχόφι του Τρικάλων. Ένα χωριό στα ορεινά, μέσα στα έλατα, ψηλά στον καθαρό αέρα. Μαρή, ήσυχα γεια, κάνει λίγο άκρη, θα σε πατήσουμε. Γεια σου πουλά. Το χωριό εξαιρετικό, μέσα στα έλατα, στον καθαρό αέρα, μέσα στα λουλούδια, τα κίτρινα. Ζούμε όλη μια ζωή δομημένη σε κουτιά, πρόγραμμα και διαδρόμες σαν ρομπότ με εντολές. Κάθε μέρα γκρίζα τύχη και οι άνθρωποι στριφνοί διαταράσσουν ησυχία και πληγώνουν τη σιωπή. Τσέλιγκα θα γίνω πάνω στα βουνά, εκεί μέσα στα δέντρα θα ζω μοναχικά. Η Ελλάδα μας είναι πανέμορφη και πραγματικά τα Τρίκαλα, όχι τόσο η πόλη γιατί τσιμεντάρεται συνεχώς, αλλά τα χωριά μας στον ορεινό όγκο είναι πανέμορφα. Κοιτάξτε, ομορφιά, και δεν βρίσκομαι πολύ μακριά, στο Μοσχόφι των Τρικάλων. Ό,τι ομορφότερο. Τσέλιγκα θα γίνω πίσω στο χωριό, πρόβατα θα βοσκώ
μου έδειξε πώς να φτιάξω αυτή την τυροαπίτα τη στρεφτή. Μεγάλα κομμάτια κόβουμε, εντυπωσιακά. Τσονάκια μου, κοιτάξτε, κοιτάξτε ομορφιά. Πω. Σπάει μύτη άτιμη. Κοιτάξτε εδώ τσονάκια μου, έχω μερικά πανέμορφα μυρωδάτα κλωναράκια βασιλικού. Τα έκοψα από μια γλάστα της γιαγιάς Σπυριδούλας, η οποία μου είπε ότι πρέπει να κόψω μερικά κλωναράκια και να βάλω 3 φυλαράκια ψιλοκομμένα μέσα σε μια κουταλιά της σούπας λάδι για να το προσθέσω στο ζυμαράκι που θα φτιάξουμε για τα φύλλα. Θέλω ένα στρόγγυλο ταψί διαμέτρου 37 εκατοστά. Οι περισσότεροι νοικοκυρέοι που έχω δει στα χωριά μας συνήθως έχουν ταψιά αλουμινίου. Όμως εγώ θεωρώ ότι πρέπει να προσθέσουμε και ένα αντικολλητικό χαρτί. Με αυτόν τον τρόπο το φαγητό δεν θα έρθει σε καμία επαφή με το αλουμίνιο, η πίτα μας θα ψηθεί τέλεια και το ταψί θα μείνει καθαρό. Τι άλλο θέλετε? Πριν ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε οτιδήποτε, πλένουμε καλά τα χεράκια μας, ακόμα και αν εμείς φορέσουμε γαντάκια. Οι παλαιότερες νοικοκυρές βέβαια έπλαιναν χεράκια και ουδέποτε φορούσαν πλαστικά γαντάκια τα οποία επιβαρύνουν και το περιβάλλον. 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μπορεί να χρειαστούμε λίγο περισσότερο, γιατί θέλουμε μια ζύμη εύπλαστη, όχι σκληρή. Αν η ζύμη μας πάει να βγει σκληρή, θα προσθέσουμε λίγο νεράκι. Αν βγαίνει πολύ νερουλή, θα προσθέσουμε επιπλέον αλευράκι. Κάνουμε μια λακκούβα εδώ και έχουμε λιώσει 100 γραμμάρια βούτυρο. Βούτυρο, όχι μαργαρίνη. 2 αυγά μεγάλα σε θερμοκρασία δωματίου. Τα δικά μας είναι ντόπια από τη λιγαριά Τρικάλων. Τα χτυπάμε. Θέλω κρόκους και σπράδια μαζί. Για 20 δευτερόλεπτα, έτσι δυνατά. Και μη φοβόσαστε, χτυπήστε τα δυνατά. Τα αυγά δεν πρόκειται να πετάξουν έξω από το μπουλάκι. Ρίχνουμε μια πρέζα αλάτι στην πλευρά του αλευριού και λίγο περισσότερο να ρίξετε, δεν πειράζει. Μια κουταλιά της σούπας ξύδι, θέλω γεμάτη. Μια κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο που έχω ψιλοκόψει 3 φυλαράκια βασιλικό από το χωριό. Το έχω αφήσει για ένα 20 λεπτό με 30 λεπτό να πάρει το λαδάκι τη μυρωδιά του βασιλικού και να τη δώσει στη συνέχεια στα φύλλα μας. Εξαιρετική. Και ένα μυστικό που λίγοι το κάνουν αυτό. Μπλουμ και αυτό. Και έχουμε δίπλα μας ένα εμφιαλωμένο, θέλω εμφιαλωμένο νερό 500 ml. Θα ρίχνουμε λαό όσο πάρει, με το μάτι. Αναμειγνύουμε εδώ τα υλικά, ελαφρά, βλέπετε μόλις αρχίζει και ψιχουλιάζει το μείγμα μας, προσθέτουμε νεράκι. Αυτό είναι ένα άλλο κολπάκι που σας το δείχνω έτσι ώστε να μην χάνετε το μέτρημα για το πόσο νερό θα πάρει. Κοιτάξτε πως έχει γίνει. Πάμε να σας το δείξω και στον πάγκο της κουζίνας πώς το ζυμώνω. Αξίζει να αναφέρω ότι ο πάγκος έχει πληθεί καλά και έχει απολυμαθεί και με ξιδάκι. Και κοιτάξτε εδώ το ζυμαράκι. Αισθάνομαι ευτυχισμένος όταν μου δίνει
ο κόσμος που με παρακολουθεί τέτοιες συνταγές που δεν πρέπει να χαθούν. Ακόμα και αν χρειαστεί εγώ να ανέβω στα ψηλά βουνά του ορεινού όγκου των Τρικάλων ή οπουδήποτε αλλού, θα το κάνω για να πάρω τη συνταγή και να σας γνωρίσω από κοντά. Το νεράκι που βάλαμε, τσονάκια μου, είναι γύρω στα 200 ml πιστεύω. Κοιτάξτε ζυμαράκι, να μην νομίζω ότι σας λέω ψέματα, κοιτάξτε τι εύκολαστο, τι ωραίο. Πω. Μοσομυρίζει και ο βασιλικός, δεν είναι έντονος. Το ζύμωμα δεν θέλει πάνω από 5 λεπτά, αλλά κατά αυτόν τον τρόπο, δηλαδή τραβάμε εδώ τη μία γωνίτσα, έτσι. Μετά, εδώ, με τα δάχτυλα λυγισμένα, τραβάμε δηλαδή τις άκρες προς τα μέσα και ζουπάμε με τη γροθιά μας. Έτσι. Αν θέλετε βάλτε και τα δάχτυλα έτσι. Και κάτι έτσι. Κοιτάξτε. Έτσι. Τώρα θα το αφήσω εδώ στη λεκανίτσα. Θα βγάλω τα γαντάκια. Θα τη σκεπάσουμε τη λεκανίτσα. Είτε με μια πετσέτα, είτε με τη μέθοδο της σακουλίτσας που σας έχω δείξει, πατέντα της Κυρασαββατούς από τους Φιλίππους Καβάλας. Να είναι καλά, Κυρασαββατού μας. Και σε ένα μέρος που δεν θα είναι εκτεθειμένο σε ρεύματα, θα αφήσουμε για μία ολόκληρη ώρα. Και μετά θα κόψουμε το ζυμαράκι μας για να βγάλουμε τα ανάλογα φυλαράκια και θα φτιάξουμε και τη γέμιση. Απλά πράγματα. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για τη γέμιση είναι απλά, αλλά δίνουν πεντανόστιμο αποτέλεσμα. 500 γραμμάρια φέτα κατά προτίμηση βαρελίσια. Τι θερηματίζουμε μέσα σε μια μεγάλη λεκανίτσα. 300 γραμμάρια ανθότυρο. Πριν αγοράσετε ανθότυρο, καλό θα ήταν να ζητήσετε από εκεί που θα το πάρετε να το δοκιμάσετε. Ξέρω και σας το λέω. Να μην είναι τελείως άγευστο, το θρηματίζουμε και αυτό εδώ. Και ανακατεύουμε, έτσι ωραία. Και μην ξεχάσετε 200 γραμμάρια της αρεσκίας σας. Και αυτό πρέπει να το δοκιμάσετε. Το ρίχνουμε και αυτό εδώ. Τα ανακατεύουμε όλα αυτά με απαλές ανάλαφρες κινήσεις τώρα όταν ρίξουμε το κεφαλοτήρι. Ενώ όταν ρίχνουμε το ανθότυρο και τη φέτα και να το ζουπίξουμε λίγο δεν έγινε τίποτα. Όταν ρίχνουμε το κεφαλοτήρι θέλουμε να μην τζατσαλάμε αλλά να ενσωματώνουμε με τρόπο ανάλαφρο. Βλέπετε το τσονάκια μου. Και τώρα ρίξτε ό,τι μυρωδικά της αρεσκίας σας θέλετε. Αλλά εγώ θα πρότεινα να μείνω σε ό,τι μου έδειξε η γιαγιά Σπυριδούλα. Πιπέρι, περίπου μια κουταλιά της σούπας και λίγο περισσότερο εμείς ρίχνουμε. Και θυμάρι. Δεν θα ρίξω ρίγανη γιατί η ρίγανη πικρίζει. Μια κουταλιά της σούπας θυμάρι. Είμαστε έτοιμοι. Και ανακατεύουμε. Και κοιτάξτε τι ωραία είναι η γέμιση. Αυτό που σας είπα, ανάλαφρη. Δεν είναι έτσι. Ανάλαφρη. Ψυχουλιαστή δηλαδή. Θα τοποθετήσουμε τη λεκανίτσα στο ψυγείο για να ανοίξουμε εμείς τα φυλαράκια μας. Πάμε τσονάκια μου τώρα να δούμε το ζυμάρι μας. Είναι έτοιμο. Το ζυμώνουμε για άλλο 1 λεπτό. Εδώ. Θέλω ένα μπλάστρι και ένα κόφτη. Θέλω και νησιστέ για πασπάλισμα στα φύλλα και στην επιφάνεια. Για να μην μας κολλάει το ζυμάρι, θα προτιμήσω νησιστέ, διότι το αλεύρι το κρατάει το ζυμάρι μας και χαλάει την υφή του. Ενώ το νησιστέ διατηρείται σχεδόν ανέπαφο θα έλεγα. Θέλω να φτιάξω ένα
μεγάλο και μακρύ σαλάμι για να χωρίσω σε ίσα μέρη το ζυμάρι μας. Καλό θα είναι να έχουμε κάποια ζυγαριά και να ζυγίζουμε το κάθε ζυμαράκι που κόβουμε. Αλλά τώρα στην προκειμένη με το μάτι όπως έκανε και η γιαγιά Σπυριδούλα. 6 φύλλα από εδώ. Και αν δείτε ότι κάποιο είναι λιγότερο, κόψτε ανάλογα. Και πλάστε το ζυμάρι σε μπαλίτσα. Και θα δούμε τελικά και ποιο είναι μικρότερο ή μεγαλύτερο για να προσθέσουμε ανάλογα από τα υπόλοιπα. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Το πιο μικρό είναι αυτό, άρα θα πάρω λίγο από εδώ, λίγο από εδώ. Και εντάξει, πάνω κάτω θέλουμε ισόπαχα μπαλάκια ζυμαριού. Στην επιφάνεια εργασίας το κάθε ζυμαράκι που έχουμε κόψει θέλω έτσι με την παλάμη σας να το κάνουμε κυκλικές κινήσεις πιέζοντας ελαφρά για να ομογενοποιηθεί. Κοιτάξτε τι ωραία. Αυτό θα το κάνουμε σε όλα τα ζυμαράκια. Και το ζυμάρι είναι πραγματικά από τα καλύτερα ζυμάρια που έχω φτιάξει. Καλό θα ήταν να το τοποθετήσουμε σε ένα σκεύος που να μην ακουμπά τόσο πολύ το ένα με το άλλο, γιατί θα κολλήσουν, αλλά τι να σας πω, εγώ δεν έχω πολλά σκεύη εδώ σε αυτή την κουζίνα, οπότε συγχωρέστε με. Ρίχνουμε νησεστέ και θα ανοίξουμε το φύλλο μας. Περνάμε και με νησιστέ το μπλάστερ μας και ανοίγουμε το φύλλο μας. Ψωνάκια μου, όσο πιο λεπτό το φύλλο το κάνουμε, τόσο πιο ωραία θα είναι η τυρόπιτά μας. Βλέπετε η επιφάνεια που έχω για να ανοίξω το φύλλο είναι περιορισμένη, οπότε το παλεύω. Αλλά δεν μας πτωεί τίποτα. Κοιτάξτε πόσο λεπτό το έχω φτιάξει ψωνάκια μου. Εγώ κόβω λίγο τις άκρες, εσείς αν θέλετε μην τις κόβετε. Παίρνω τη γέμιση και με ένα κουτάλι ρίχνω εδώ. Περίπου 2-3 κουταλιές της σούπας και μετά σηκώνω έτσι εδώ και διπλώνω. Απαραίτητη διευκρίνηση. Μη μου πιέζετε το φύλλο με τη γέμιση. Θέλω να είναι ανάλαφρο το φύλλο. Έτσι. Εκεί. Εδώ πέρα που έχει μόνο ζυμάρι το κόβω εγώ. Παίρνω το ταψάκι και τοποθετώ ξεκινώντας από τη μέση. Και έπειτα θα συνεχίζουμε. Και με τα υπόλοιπα φύλλα. Θα σας το δείξω ολοκληρωμένο. Αλλά είπαμε ανάλαφρα. Μην του ζουπάτε, μην πιέζετε τη γέμιση, μια χαρά. Ολοκλήρωσα την πίτα, έχω αφήσει 2 ζυμαράκια που σημαίνει έφτιαξα 10 φυλαράκια και φυσικά έμεινε και λίγη από τη γέμιση που δεν θα πάει χαμένη, θα την κρατήσω στο ψυγείο να τη χρησιμοποιήσω σε οτιδήποτε άλλο, σε ομελέτα, σε αλμυρό κέικ, σε ό,τι θέλω. Και να σας δείξω και την πίτα, είδατε, φουσκωτή, δεν είναι πατικωμένη, διότι τώρα θα χρειαστούμε να βάλουμε την τελευταία πινελιά. Η γιαγιά Σπυριδούλα πρόσθεται σόδα μαγειρική, την οποία διέλυε σε λίγο νερό. Εγώ πήρα ανθρακούχο νερό εμφιαλωμένο για να χρησιμοποιήσω ένα ποτηράκι του κρασιού, περίπου 3 με 4 κουταλιές της σούπας αντιστοιχεί. Σε ένα μπολάκι έχω ρίξει 2 μεγάλα αυγά, κρόκους και ασπράδια μαζί, θα τα χτυπήσω καλά. Ωραία. Από ένα σπορέλαιο της αρεσκίας μου θα ρίξω 2 κουταλιές της σούπας. Εγώ προτιμώ αραβοσιτέλαιο, αλλά στην προκειμένη έχω ηλιέλαιο, οπότε δεν πειράζει.
1, 2. Θα χτυπήσω καλά για άλλα 20 δευτερόλεπτα. Εγώ με το μάτι θα το κάνω και θα προσθέσω ένα ποτηράκι του κρασιού ανθρακούχο νερό. Ανακατεύω ελαφρώς τώρα. Παίρνω το πινέλο και μπογιατίζω. Δεν θα ήταν υπερβολή τσονάκια μου να πω ότι είναι η πιο ωραία στριφτή τυρόπιτα που έχω φτιάξει και δοκιμάσει. Και όσο καλύτερα είναι τα υλικά που βάζετε στη γέμιση, τόσο πιο ωραία θα είναι η πίτα σας. Και το υπόλοιπο που έχει περισσέψει θα το περιχύσουμε σε όλη την επιφάνεια της πίτας. Λίγο έτσι διάφορες. Προαιρετικά πασπαλίζουμε με σισάμι και μαυροσίσαμο. Εγώ τώρα έχω μόνο σισάμι. Για μένα δεν νοείται ψωμί να φτιάχνω ή πίτα, κυρίως τυρόπιτη, και να με βάλω λίγο σισάμι από πάνω. Όση ώρα προθερμαίνεται ο φούρνος μας, αφήνουμε την πιτούλα μας. Δεν σας είπα πιο νωρίς για να προθερμάνετε το φούρνο, διότι από τη στιγμή που ρίξαμε το μείγμα θέλω να μείνει και στην πίτα, να απορροφηθεί και μετά να μπει στο φούρνο. Οπότε προθερμαίνουμε το φούρνο μας στους 180 βαθμούς Κελσίου στις αντιστάσεις και μόλις πιάσει θερμοκρασία βάζουμε και αφήνουμε περίπου 45 έως 60 λεπτά μέχρι να δούμε να ροδοκοκκινήσει καλά και να γίνει κρατσανιστή. Τσονάκια μου, πέρασαν 60 ολόκληρα λεπτά, 45 με 60, δεν σας είχα πει. Και ώρα να βγάλουμε την τυρόπιτά μας. Έχει γίνει εκπληκτική. Δείτε την, ροδοκοκκινισμένη και κρατσανιστή. Δείτε. Την αφήνουμε να κρυώσει κάνα μισάωρο. Ο Ρίτσα θα ήθελε, αλλά στο μισάωρο εμείς θα την εξολοθρεύσουμε. Και τώρα περνάμε το μαρτύριο της στριφτής τυρόπιτας. Διότι η αναμονή όταν πεινάς είναι αληθινό βασανιστήριο. Όμως δεν θα μπω στον πειρασμό. Θα την αφήσω να κρυώσει. Το είπα και ελάλησα. Εμείς εδώ στα χωριά μας τα Τρίκαλα την πίτα τη θεωρούμε μεσημεριανό φαγητό και για να γίνει πιο πλήρες το γεύμα φτιάχνουμε και μια σαλατούλα με μαρουλάκι, κρεμμυδάκι, πιπεριά από τον μπαξέ, γλιστρίδα, μαϊντανό και λίγο άνηθο και πρέπει να κόψω τώρα. Μεγάλα κομμάτια κόβουμε, εντυπωσιακά. Τσονάκια μου, κοιτάξτε ομορφιά. Ας μου επιτραπεί να δοκιμάσω το πρώτο κομμάτι εγώ. Εντάξει. Όλη η χουριετιά μέσα σε αυτή την πίτα βρίσκεται. Τι να σας πω. Καταπληκτική. Βγάλε. Και βγάλε, μιλάμε και το κεφαλοτήριο. Έτσι, του σμάκετα. Τι να σας πω, τσονάκια, να τη φτιάξετε σίγουρα. Εντάξει, τρελαθείτε.